μια από εκείνες τις ηθοποιούς που ποτέ δεν μας απασχόλησε με σκάνδαλα, ίντρικες, κουσκούς και καλλιτεχνικές ατασταλίες. Η Ανακουρή είναι χαρισματική και ταλαντούχα και φυσικά το γνωρίζει. Ειδικά για τον Μάρκο δεν θέλω να ακούσω τίποτα. Ναι, εγώ με αυτόν το έχω. Να βρεις κάποιον άλλο να τα πεις. Ειδικά το όνομα Μάρκος δεν θέλω ούτε να τα ακούω. Είναι το κορίτσι της διπλανής πόρτας και μας την ανοίγει ώστε να μας μιλήσει για τον έρωτα, τις φιλίες, αλλά και τους κοινωνικούς της προβληματισμούς. Με το σύζυγό της είναι μαζί περισσότερες από 2 δεκαετίες. Νιώθεις σήμερα πως είναι το άλλο της μισό? Ναι, ναι. Πολύ καιρό το έχω σκεφτεί αυτό. Ναι. Ναι. Πολύ γρήγορα έγινε αυτό. Και πραγματικά, ναι, αλληλοσυμπληρωνόμαστε. Και στη διαφορετικότητα και στα θέλω, γούστα. Άρα λοιπόν μετά από τόσα χρόνια έχετε αποκτήσει και κοινούς κώδικες επικοινωνίας. Βέβαια, ναι, δεν χρειάζεται να μιλάμε και πολύ. Καμιά φορά μιλάμε και πολύ λίγο. Πρέπει να μιλάμε ίσως και πιο πολύ. Γιατί τα καταλαβαίνουμε όλα έτσι, αλλά καλό είναι και να μιλάς. Και πολλές φορές μιλάμε και με τα μάτια έτσι. Ακριβώς. Ο έρωτας είναι δίπλα της σε όλες τις εκφάνσεις της ζωής της. Συμβαίνει όμως το ίδιο και με τους φίλους της ή έχει προδοθεί? Προδοσία από φίλους έχεις νιώσει ποτέ? Έχει συμβεί, βέβαια. Έχει συμβεί. Πώς δεν έχει συμβεί? Έχει συμβεί και επειδή εγώ είμαι πολύ δοτική και δεν έχω το πονηρό στο μυαλό μου. Έχω πικραθεί πολύ σε τέτοιες περιπτώσεις. Αλλά εντάξει, κοίταξε να σου πω, γίνεται και ένα ξεσκαρτάρισμα έτσι από την άλλη μεριά. Ξέρεις ποιοι είναι οι πραγματικοί σου φίλοι και ποιοι όχι. Αλλά πάλι δεν έχω γίνει και πολύ καχύποπτη, γιατί και αυτό είναι αρνητικό. Αν είσαι καχύποπτος με όλους, δεν κερδίζεις και κανένα φίλο. Πρέπει να είσαι ανοιχτός και μετά μένουν οι καλοί. Πώς ήταν η στιγμή, η αντίδραση όταν έμαθες ότι αυτός ο άνθρωπος σε πρόδωσε? Κοίτα, η προδοσία είναι, ξέρεις, το λέμε λίγο βαρύ, αλλά απλά ότι εντάξει, ή μπορεί να εκμεταλλεύτηκε κάποια κατάσταση ή να μην είχες να μην σου φέρθηκε όπως θα περίμενες, ας πούμε. Εγώ απομακρύνομαι, δεν κάθομαι να πω πολλά. Γενικά είμαι άνθρωπος που κάνω πάρα πολύ υπομονή. Αν όμως μου ξεπεράσεις κάποιο όριο που μπορεί να είναι για κάποιον άλλο ένα σήμαντο, αλλά για μένα είναι πολύ σημαντικό, συνήθως κόβω τελείως. Η δυνατή φιλική σχέση της καταξιωμένης ηθοποιού και του Χάρη Ρώμα είναι γνωστή. Αυτό όμως λόγω του γεγονότος ότι έχει ταυτιστεί επαγγελματικά και μαζί του είναι κάτι που της έχει κοστίσει σε επαγγελματικό επίπεδο. Δεν είναι ακριβώς ταύτιση με το Χάρη, είναι ο ρόλος που έκανα τότε. Γιατί εντάξει και δουλέψαμε και σε άλλα με το Χάρη τα λοιπά, αλλά πάντα επανερχόμαστε στους μεν και δεν. Δηλαδή πάντα με ρωτάνε γι' αυτό. Αυτό όντως έγραψε πολύ στη ζωή μου με τα καλά και τα κακά του. Δεν το έχω μετανιώσει φυσικά. Και επίσης για το Χάρη δεν έχω μετανιώσει γιατί είναι πολύ φίλος μου και τον νιώθω πολύ δικό μου άνθρωπο. Δηλαδή είναι λίγο οικογένεια όπως είναι η Τζόις, ο Στέλιος. Mm-hmm. Αυτοί μείναμε πολύ φίλοι που δεν έχει συμβεί με όλες τις δουλειές που έχω κάνει εννοείται. Και γενικά δεν έχω και πολλούς φίλους ηθοποιούς. Εμένα πιο πολλοί φίλοι μου είναι εκτός. Τυχαία, όχι γιατί εντάξει. Το λέω αυτό φυσικά γιατί σε πολλούς ηθοποιούς έχει μπει. Μπαίνει ταμπέλα πολύ εύκολα. Αυτό είναι ηθοποιός του Ρίγα, αυτό είναι ηθοποιός του Ρώμα. Ναι, όχι, δεν μου έχουν δώσει αυτή την ταυτότητα. Σου λέω πιο πολύ με το ρόλο με έχουν ταυτίσει της Βάνας, mm-hmm. παρά με το ότι είμαι ηθοποιός του Χάρη. Η γλυκύτατη ηθοποιός έγινε ευρύτερα γνωστή μέσα από τη δημοφιλή τηλεοπτική σειρά «Η Μεν και η Δεν» και το ρόλο της ως Βάνα Δάγκα, η οποία δεν αποχωριζόταν ποτέ τη σκυλίτσα της, την Τερές. Σήμερα η ηθοποιός κάνει μια μεγάλη αποκάλυψη για το αγαπημένο του τράποδο που είχε γίνει η απόλυτη στάρ της εποχής. Έπαιρνε μεροκάματο. Αληθεύει. Ναι. Δηλαδή. Έπαιρνε μεροκάματο. Κοίτα, το πρώτο χρόνο έπαιρνε 10.000 δραχμές, ήταν δραχμές τότε. Το μήνα. Ναι. Και μετά το δεύτερο έπαιρνε 20. Είχε 100% αύξηση. Και επειδή δεν μπορούσαν να τα δίνουν μαύρα εννοείται, κόβανε στο δελτίο το δικό μου, οπότε έπαιρνε και ΙΚΑ. Βέβαια δεν μπόρεσε να το χρησιμοποιήσει, γιατί να πάω το σκυλί στο ΙΚΑ ήταν δύσκολο. Άρα θα έπαιρνε και σκυλοσύνταξη. Ναι, ακριβώς. Ha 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 ha.